Ρωτήσαμε την Κύρα, την τεχνητή νοημοσύνη, ποιος είναι ο καλύτερος ανιχνευτής, και ακούστε τι μας απάντησε. Ο καλύτερος ανιχνευτής μετάλλων στο κόσμο είναι η Expideus. Δεν περίμενα να πει κάτι το διαφορετικό, αλλά έκανα και εγώ μια ερώτηση και λέω γιατί είναι ο καλύτερος ανιχνευτής στον κόσμο το Expideus 2. Και ακούστε τι μου είπε. Διότι ο ίδιος είναι τεχνητή νοημοσύνη και δεν μπορώ να τον ανταγωνιστώ. Γεια σου Κύρα μου, τεχνητή νοημοσύνη. Πράγματι, γιατί και το Deus 2 είναι τεχνητή νοημοσύνη. Αλλά εγώ θέλω να μου το πεις και στα Ιαπωνέζικα. Πες το και στα Ιαπωνέζικα. 彼自身が人工知能なので、私は彼には太刀打ちできません。 Είσαι άπεχτη, αλλά εγώ δεν είμαι ικανοποιημένος. Δεν είμαι ικανοποιημένος γιατί κάτι του λείπει. Κάτι του λείπει. Κύρα μου, δεν είμαι ικανοποιημένος. Τι του λείπει? Αν καταφέρει και φτιάξει καπουτσίνο με σαντιγί και κανελίτσα και ηλάνης μάλιστα κανέλα, τότε θα είναι το απόλυτο μηχάνημα. Μα είναι όμως το απόλυτο μηχάνημα. Καλή σας μέρα φίλοι μου. Σήμερα μια δυνατή εξόρμηση με μια δυνατή πληροφορία. Λοιπόν, η πληροφορία έχει ως εξής. Όλοι ξέρετε το φίλο μου τον Τίνο. Γιώργο, έχω μια πληροφορία. Έφυγε από το τηλεό. Όλο πληροφορίες είσαι. Θα σε ενδιαφέρει και τα λοιπά. Πράγματι ήρθε ο Τίνος. Μου λέει, κοίταξε να δεις, ο γείτονάς μου θέλει να σου μιλήσει. Λέω, γιατί έχει μια πληροφορία και ίσως με τα μηχανήματα που διαθέτεις, τις γνώσεις και την πείρα σου, ίσως βγει κάποιο αποτέλεσμα. Πράγματι ήρθα σε επαφή με τον γείτονά του, ένας σοβαρός άνθρωπος, μετρημένος, και πάμε να σας πω τι μου είπε. Μου λέει, πριν 30 χρόνια, εγώ και ο αδερφός μου ψάχναμε μια δουλειά. Αυτή η δουλειά ήταν του παππού μας, ο οποίος όταν γύρισε από την εξορία προς Ρωσία μεριά, που τότε δεν πήγαν μόνοι τους, δεν πήγαν με το ζόρι σε εκείνα τα κράτη οι κομμουνιστές, πήγανε για να ξεφύγουν και πιστεύανε σε ένα μεγάλο κομμουνισμό κτλ. Μείνανε εκεί. Ήρθε λοιπόν ο παππούς, δικός μας παππούς, δεν είχε ούτε παιδιά και μας παίρνει μια μέρα και λέει, πάμε με το αυτοκίνητο να πάμε σε ένα μέρος που θέλω να δω. Ωραία. Όντως πήγανε στην περιοχή. Είναι αυτή εδώ η περιοχή, γιατί πρώτα αξιολόγησα, έκανα αναγνώριση εδάφους κτλ. Και τώρα ήρθα. Σταματήσαμε στον δρόμο, ανεβήκαμε την πλαγιά. Κάποια στιγμή σταματάει ο παππούς, λέει, περιμένετε εδώ. Κοιτούσε την περιοχή, κάπου πήγε σε κάποιο σημείο. Γυρνάει και λέει στα νύψια, λέει, κοιτάξτε να δείτε, πηγαίνετε, λέει, στο χωριό, γιατί το χωριό από εδώ είναι μακριά. Αν δεν είναι 1,5-2 χιλιόμετρα, φέρτε, λέει, ένα φτιάρι και 2 τσουβάλια, λέει. Τα λεφτά είναι εδώ, δεν έχουν πειραχτεί. Τρέξαν τα νύψια, πήραν το αγροτικό, φύγαν, πάμε, γυρίσαν. Αλλά μόλις γυρίσανε, είδανε τον παππού σε μία στάση, νιρβάνα θα το λέγα εγώ, σαν να κοιμότανε, τον κουνάνε, τίποτα παππούς, ανάσα παππούς. Τον μεταφέρουν στο νοσοκομείο της Λαμίας. Ο παππούς δυστυχώς είχε πάθει εγκεφαλικό και μετά από 1 μήνα τους άφησε χρόνους. Οπότε ο Ηλίας μου λέει, Γιώργο, κοίταξε να δεις, δεν θα σου πω ψέματα,
για 5-6 χρόνια σκανάραμε όλο το μέρος. Αλλά τότε δεν υπήρχαν και τα κατάλληλα μηχανήματα. Έχουμε σκάψει σε πολλά σημεία, δεν καταφέραμε να βγάλουμε άκρη. Γι' αυτό λοιπόν, αν μπορείς να μας βοηθήσεις, μήπως έχουμε κάποιες ενδείξεις, μήπως είμαστε και τυχεροί. Μου έκανε όντως κλικ, γιατί έχει κάποιες βάσεις η συγκεκριμένη πληροφορία. Η δικιά μου εκδοχή είναι ότι ψάχνουν τη δουλειά για 5-6 χρόνια και δεν την ψάχναν μόνοι τους, με λίγα λόγια, όπως μου είπε και ο ίδιος, φέρανε και άλλους και άλλους και άλλους και άλλους και άλλους. Οι προσπάθειες άκραπες. Προσέξτε, μου είπε την αλήθεια. Μου λέει, Γιώργο, έχω πάει αρκετούς. Με αρκετούς έχω πάει στο συγκεκριμένο σημείο, δεν βγάλαμε άκρη. Μία εκδοχή δικιά μου είναι, εφόσον έγινε διαρροή της πληροφορίας και μαθεύτηκε σε όλη τη Φθιώτιδα και σε όλη τη Θεσσαλία, φαντάζομαι ότι έγινε κάποια παρέλαση εκεί πέρα και ίσως η δουλειά να έχει βγει. Η άλλη εκδοχή που παίρνω, όταν έμεινε μόνος ο παππούς, να προχώρησε στο στάνταρ σημείο, πιστεύοντας, όπως είπε και στην αρχή, τα λεφτά είναι εδώ, δεν έχουν πειραχτεί γιατί εγώ ο ίδιος τα έχω βάλει με τα χέρια μου. Προχώρησε, είδε ακριβώς το σημείο και είδε ότι το σημείο ήταν πειραγμένο και τα λεφτά είχαν κάνει φτερά και ο παππούς από τη στεναχώρια τον έπαθε το εγκεφαλικό. Αυτές τις εκδοχές λοιπόν κρατάω και γι' αυτό ερχόμενο σήμερα εδώ πέρα κρατάω μικρό καλαθάκι, αλλά σαν πληροφορία δεν σημαίνει ότι πρέπει να την αφήσω. Την αξιολόγησα όπως έπρεπε να την αξιολογήσω. Θα κάνω την έρευνά μου εδώ πέρα, ξεκινώντας με το X-Finder, γιατί υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά σημεία, κάποια σταθερά βραχάκια, κάποια δέντρα. Δεν βλέπω να είναι, εκτός από εκείνο το δέντρο που πρέπει να είναι τουλάχιστον 100-150 ετών, άλλα χαρακτηριστικά σημεία δεν βλέπω εδώ στην γύρω περιοχή. Το μόνο που βλέπω είναι κάποια σταθερά βραχάκια, τα οποία φαίνεται η μύτα από πάνω, ίσως από κάτω να κρύβουν ολόκληρος ογκόλιθος. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το X-Finder, βάζοντας τη συχνότητα, πρώτα τις συχνότητες που δουλεύω για χρυσό. Εάν δεν πάρω κάποια γραμμή, τότε θα δουλέψω τη συχνότητα του σιδήρου παύλα σκουριάς. Σε προηγούμενο βιντεάκι έχω αναφέρει ποιες συχνότητες χρησιμοποιώ, οπότε δεν χρειάζεται να αναφερθώ πάλι. Πράγματι αυτή η πληροφορία μου έκανε κλικ και θέλω να δω τι ευρήματα θα έχω, τι ενδείξεις θα έχω. Αν θα βρω κάποιο κάλικα, κάποιο νόμισμα του Όθωνα κτλ. Εκείνης της εποχής. Γενικά όμως η συγκεκριμένη περιοχή ανέκαθεν και επί τουρκοκρατίας ακόμη και στο Αντάρτικο υπήρχε πολύ μεγάλη δραστηριότητα. Εδώ δεν είναι κάποιο καραούλι. Να πω ότι είχαν στήσει κάποια καταφύγια οι αντάρτες, γιατί είναι πολύ κοντά στο χωριό και δεν υφίσταται να υπάρχει κάποιο ας πούμε καταφύγιο εδώ πέρα, γιατί δεν είναι εύκολη η περιοχή. Η περιοχή είναι εύκολη, είναι προσβάσιμη, γι' αυτό δεν είναι εύκολη, επειδή ήταν προσβάσιμη και είναι ακόμη προσβάσιμη η περιοχή τότε από τον κυβερνητικό στρατό. Οπότε δεν θα επέλεγαν εδώ πέρα να υπήρχαν ας πούμε εγκαταστάσεις, αντάρτικα καραούλια ή κάποια καταφύγια. Απόκρυψη όμως μπορούσε να γίνει. Γιατί ο παππούς από το χωριό, εδώ η περιοχή που να την επέλεξε, μπορεί να έφερε τα πράγματά του, τα πράγματα λέω τα πρόβατά του στο παρελθόν, και όταν του έκατσε η δουλειά ήρθε και τα έθαψε σε αυτό το σημείο, γνωρίζοντας μόνο και μόνο αυτό το σημείο, ούτε χάρτες ούτε τίποτα. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το X-Finder να δω αν θα πάρω μία ένδειξη στη συχνότητα του χρυσού. Ας το ενεργοποιήσω. Το πρώτο πράγμα που κάνει το X-Finder από μόνο του είναι να κάνει ένα ground balance, κάτι το οποίο είναι το μοναδικό μηχάνημα που το κάνει αυτό, και το X-Finder και το Rate Finder. Και όταν κάνουμε ground balance 90 περίπου μοίρες πηγαίνουμε αριστερά και δεξιά το X-Finder, ακούμε ένα χαρακτηριστικό ήχο, είμαστε έτοιμοι
Ωραία. Λοιπόν, ας ξεκινήσω στη συχνότητα του χρυσού. Προσπαθούμε να χαλαρώσουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Έχει ένα μικρό αεράκι. Βλέπετε κεραία περιστρέφεται μόνη της λόγω αέρα, θα την κατεβάσω κι άλλο. Ωραία. Λοιπόν, έφυγε η ρήπη, για να δούμε. Προσπαθούμε πάντα να είμαστε ήρεμοι και χαλαροί, γιατί και το παραμικρό τσακ που θα μας κάνει στο κλείδο με κεραία πρέπει να δώσουμε βάση. Κάποια ένδειξη χρυσού δεν πήρα με το X-Finder. Το μόνο που θα κάνω τώρα είναι να βάλω μία συχνότητα σιδήρου. Έχω επιλέξει εγώ μια δικιά μου και μάλιστα όχι από φρυμενό, από το μενό που έχει μέσα το iron. Δουλεύει κανονικότατα, παιδιά. Αλλά τη δουλεύω λίγο πιο ψηλά για να μου τσιμπάει και τη σκουριά. Ωραία. Κανόνας. Αλλάξαμε συχνότητα. Το κλείνουμε, ενεργοποιούμε και ground balance πάλι. Δεν θέλει πολλή ώρα να κάνουμε ένα ground balance. Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα. Το καλό είναι ότι εδώ δεν βλέπω να έχει πάρα πολλά σκουπίδια και μου αρέσει αυτό. Για να δούμε. Και προσέξτε, πάντα, μα πάντα δουλεύουμε με το X-Finder είτε το Rate Finder, όχι πάνω 70-80, άντε βαριά 100 μέτρα. Εγώ την ευαισθησία την έχω στο 3, όχι παραπάνω, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, για να δούμε. Συχνότητα σιδήρου. Έχω ένα κλείδωμα εδώ πέρα. Από την άλλη βλέπω κεραία. Η κατεύθυνσή μου, έτσι όπως είμαι τώρα, για να σας προσανατολίσω, είναι βόρεια. Βλέπω εδώ πέρα η κεραία καρφώνει σταθερά. Για να κρατήσω λίγο την κεραία, μην κλειδώσει εδώ. Να αλλάξουμε, μήπως έχω και άλλη γραμμή. Έχω άλλη μία γραμμή εδώ σιδήρου. Βλέπω εδώ την κεραία κλείδωσε. Για να δούμε. Πάλι κλείδωσε. Και να στρέψω κεραία δείχνει τώρα δυτικά. Για πάμε. Πριν φτάσω ξανά στο σημείο 0, εκεί που μου έπιασε ήδη κεραία κλειδώνει, άρα εκεί πέρα πρέπει να είναι μεγαλύτερη η μάζα του σιδήρου, οπότε εκεί θα ελέγξω και πρώτα. Για πάμε να δούμε. Αυτό που θα κάνω, επειδή οι αποστάσεις είναι κοντινές, δεν θα κάνω σταύρωμα, δηλαδή να πάω και από την άλλη μεριά και από δυτικά, θα ακολουθήσω τη γραμμή και όταν δω κάποια στιγμή, αν περάσω το στόχο, θα δείτε η κεραία θα κλειδώσει κάπου εδώ πέρα, θα σταματήσει εδώ, προχωρώντας λίγο θα ανοίγει πάλι. Δεν ξέρω αν βολεύει και πώς θα το δείτε εδώ στην κάμερα. Θα το παλέψω πάντως. Πάμε να δούμε. Η απόσταση που έχω διανύσει έως τώρα δεν ξεπερνά τα 40 μέτρα.
Αυτό που μου αρέσει είναι ότι βλέπω ένα σταθερό σημείο. Κεραία αρχίζει και διπλώνει. Μου δίπλωσε εντελώς. Απομακρύνομαι. Άλλαξε πορεία. Λοιπόν παιδιά, έχω στόχο εδώ πέρα, σε αυτό εδώ το σημείο. Αυτό που θα κάνω είναι να ψάξω με τον ντέος γύρω από αυτό το σταθερό σημείο. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι, μπορεί να είναι και κάποια σκουριασμένη λαμαρίνα, κάποιο πέταλο, γιατί άλλωστε αυτή την εντολή έδωσε στο X-Finder να ανιχνεύσει. Πάω να πάρω τον ντέος. Λοιπόν, το πρόγραμμα που θα επιλέξω σαφώς θα είναι το βαθύ, για να πάμε, βαθύ, μεγάλα, για μεγάλα αντικείμενα. Λοιπόν, έχω ένα στόχο εδώ, αλλά είναι αρκετά μικρός. Ας χαμηλώσω λίγο την ένταση και πάω λίγο στο γενικό πρόγραμμα, στο δικό μου γενικό. Εδώ είμαστε. Γιατί το έχω προσαρμόσει και αυτό να είναι αρκετά δυνατό. Το X-Finder εδώ στο βράχο μου έδειξε, θα ψάξω γύρω. Προς το παρόν δεν έχω πάρει κάποιο στόχο. Ας ελπίσουμε ένα πολύ μικρό σήμα το οποίο δεν έχει επιφάνεια μεγάλη. Εμένα με ενδιαφέρει η μεγάλη επιφάνεια, παιδιά. Να σηκώσω το δίσκο ψηλά, να είναι, ξεκινάει από εδώ, αρκετά μεγάλη, πρέπει να είναι κοντά στα 30 εκατοστά μήκος. Πιο μεγάλη είναι. Αυτό που έχω να κάνω τώρα είναι να σκάψω να δω τι στόχος είναι. Θα κοιτάξω να φέρω την κάμερα πιο κοντά. Για να δούμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ που έχει μεγάλη επιφάνεια. Αλλά όπως σας είπα, ποτέ δεν ενθουσιάζομαι, γιατί έχετε δει και σε άλλα βιντεάκια ότι καμιά φορά για να δούμε. Μας έπεσε. Να το ασφαλίσουμε λίγο. Αν και δεν έχει θέμα το ντέος ποτέ με τις πτώσεις, είναι τόσο ανθεκτικό. Για να δούμε. Ευτυχώς έβρεξε, παιδιά, εχθές. Είχαμε βροχή και ευτυχώς είναι μαλακό το χώμα. Για να δούμε. Ακόμα μέσα είναι. Ας ανοίξω και αυτή την καμερούλα. Την ξέχασα. Για να δούμε. Είναι και από κάτω η αλάνα πολύ. Θα πάμε τη δούμε, κάτσε εδώ πέρα.
Λοιπόν, εδώ βλέπουμε μια μεταλλική επιφάνεια, παιδιά. Για να δούμε. Λέτε να, μπα δε κι αν όμως, τότε. Δεν σε βρέθηκε το κουτάκι. Θες το pinpointer. Τι να το κάνω, το βλέπω μετά. Φέρω την κάμερα αυτή πιο κοντά. Πολύ μ' αρέσει. Αυτό δεν μ' αρέσει όμως. Βλέπω μια τρύπα. Να το, βγήκε. Τι είμαστε. Τσαπί. Κάσμα προϊστορικό βρήκε. Λοιπόν, τελικά το X-Finder με πήγε πάνω στο στόχο. Ας γυρίσει λίγο την κάμερα προς τα δω να δούμε. Λοιπόν, παιδες, κοιτάξτε εδώ πέρα τι συμβαίνει. Γιατί τώρα που σας το δείξα έτσι, το βλέπω από την πίσω πλευρά. Έχει κάποια σκαλίσματα. Για προσέξτε εδώ πέρα. Τα δες τα σκαλίσματα. Τουρκικά ή Αντάρτικα. Αυτά ο καλλιτέχνης αποκλείεται να τα έκανε και να βγει στο χωράφι να πάνε σκάψει. Σωστά. Αντάρτικα είναι. Πιθανό να είναι, έτσι όπως το βλέπω, να είναι το τελικό σημάδι. Κοιτάξτε και εδώ πέρα. Αλλά όπως σας είπα, δεν σημαίνει ότι τα λεφτά μπορεί να μην έχουν βγει. Πάντως θεωρώ, πάρε το άλλο το μπαστούνι, γιατί το θέλω να βάζω την κάμερα πάνω. Άλλαξε μονάδες. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτό είναι το τελικό σημάδι. Η πείρα μου έτσι λέει, αλλά θέλω και τη δικιά σας βοήθεια. Δεν βλέπω άλλα χαρακτηριστικά σημεία εδώ πέρα. Βλέπω κάποια βραχάκια διάσπαρτα σταθερά. Για τα βουνά που δείχνει είναι άρα προσόδα. Δεν ξέρω τώρα, είναι βουνά. Όντως, παιδιά, θα σας δείξω τώρα. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Λοιπόν, προσέξτε εδώ πέρα τι παίζει. Πώς είναι τα σημάδια. Αρχίζει και αποκτά ενδιαφέρον τώρα. Λοιπόν, και δείτε και με αυτή την κάμερα την μικρή αυτή ορσυρά, η οποία από εμάς δεν απέχει πάνω από 500-600 μέτρα. Μπορεί με την κάμερα να φαίνεται πιο μακριά, αλλά έτσι όπως το βλέπω εγώ εδώ πέρα, αποκλείεται να είναι πάνω. Τι απόσταση υπολογίζεις να είναι? 500-600 μέτρα. Αλλά είναι πολύ δύσκολο το βλέπω. Ας ψάξουμε εδώ στην περιοχή, τουλάχιστον να είμαστε σίγουροι, και βλέπουμε. Θα σας δείξω τώρα και με την άλλη την κάμερα και θα μου πείτε και εσείς τη γνώμη σας όσον αφορά αυτά τα σκαλίσματα που έχει εδώ πέρα αυτό το τσαπί, που φαίνεται σαν κορυφές και από την πάνω πλευρά και από την κάτω. Βλέπω έχει κάποια σκαλίσματα εδώ στην άκρη, δεν ξέρω αν φαίνονται. Θα γυρίσω τώρα αυτή την κάμερα που σας μιλάω, να δείτε ακριβώς πώς ταιριάζουν, παιδιά. Μισό λεπτό. Βλέπετε λοιπόν και με αυτή την κάμερα πώς ταιριάζει το σκάλισμα, γιατί έχω θάμπομα τώρα. Ας κατεβάσει λίγο το zoom. Ωραία. Πώς ταιριάζει το σκάλισμα
με τις κορυφούλες απέναντι. Έχουμε αρκετή αρκετές ώρες. Πήραμε πάρα πολλές ενδείξεις από διάφορα κέρματα. Βρήκαμε και μερικούς κάλικες. Εδώ τσιμπάω ένα στόχο ο οποίος έχει σκουριά. Για να ανοίξω και αυτή την κάμερα. Είναι λίγο μεγαλούτσικος, όχι πάρα πολύ. Έχω και τον ήχο του σιδήρου. Παίζει και ψηλά και χαμηλά, γι' αυτό εικάζω ότι πρέπει να είναι κάτι το οποίο, αλλά θέλω να το βγάλω. Λοιπόν, για να εστιάσω και αυτή την κάμερα έτσι να φαίνεται εδώ πέρα. Πού είναι, για να δούμε. Εδώ είμαστε. Για να δούμε. Έβγαλε και αέρα τώρα. Δέσαμε. Άντε, θα σταθείς. Έλα. Μπράβο. Λοιπόν, φύγαμε με λιακάδα και τώρα μας τα χαλάει ο καιρός. Βλέπω να πιάνει η βροχή σε καμιά ωρίτσα. Θα δούμε. Ας ελπίσουμε μην μας διώξει. Άρε Κώστα, με το ορολογικό σου δελτίο έπεσες ακριβώς μέσα. Για να δούμε. Ξέρω ότι είναι σιδηρόχος ο στόχος. Απλά μου βγάζει μια επιφάνεια έτσι καλή. Να το βγήκε. Δεν χρειάζεται να βάλω ούτε pinpointer. Για να το δείξω και εδώ. Θα το φέρω και στην άλλη κάμερα. Μια ωραία κουδουνίτσα. Για να δω, έχει το μαραφέτη μέσα. Κάτι έχει, αλλά έχει χώμα. Τέλος πάντων, όταν την καθαρίσω, μια ωραία κουδούνα. Για ποιον χτυπάει κουδούνα? Βέβαια δεν χτυπάει τώρα γιατί έχει χώμα. Και είναι και βρεγμένο κιόλας και δεν βγαίνει. Θα προσπαθήσω. Έχει το... Για ποιον χτυπάει κουδούνα? Ωραίο. Ωραίο έβριμα πάντως, μ' αρέσει. Εδώ. Ας συνεχίσουμε να δούμε. Πάντως αυτό που θέλω να πω, όσοι πάτε σε κάποιες πληροφορίες, καλό είναι να τις αξιολογείτε και πάντα να επιλέγετε να πηγαίνετε σε πληροφορίες αυτές που σας κάνουν κλικ, όπως μου έκανε και εμένα κλικ. Δεν περίμενα ότι θα βρω αυτό το τσαπί με τα σημάδια, μπορεί να είναι και κάποιος χάρτης επάνω, αλλά βλέποντας εδώ τους λόφους απέναντί μου, βέβαια δεν φαίνονται, έτσι όπως έχω στήσει τώρα την κάμερα, δεν φαίνονται μέχρι πέρα που κάνει αυτό το πράγμα. Ίσως να είναι κάποιους χάρτες που να δείχνει κάποια απόκρυψη προς τα νότια. Πριν είχα πει βόρεια, λάθος. Από εδώ είναι ο νότος. Ο βορράς είναι προς τα εκεί. Λοιπόν, για να προσανατολιστούμε, και η δύση προς τα εκεί και η ανατολή προς τα εκεί. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να καθίσουμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα τι είναι αυτά τα σχέδια. Καλό και εσάς, όποιος θέλει να βοηθήσει, ας αφήσει σχόλια, να μου πει τη γνώμη του, να μου πει τι εστί. Πάντως η δικιά μου γνώμη είναι ότι αφορά αντάρτικα σημάδια, γιατί τη συνδυάζω και με την πληροφορία. Και μου γεννάτε το ερώτημα, εφόσον έστειλε τα νύψια του πίσω και λέει πηγαίνετε, φέρτε ένα φτιάρι και τσουβάλια. Τα λεφτά είναι εδώ, τα έχω βάλει εγώ ίδιος μέσα, το μέρος είναι απείραχτο. Έτσι είπε στην αρχή.
τότε δεν συνάδει δηλαδή το τσαπί με τις κορυφές απέναντι. Πιθανόν να το είχε σαν ορόσημο, δεν ξέρω. Πάντως η περιοχή είναι αυτή που είχε έρθει και τον βρήκανε μετά στην επιστροφή, όταν επιστρέψαν με ένα τσουβάλι και με το φτιάρι με τα σκαπτικά για να βγάλουν τα χρήματα. Είδανε τον παππού λιπόθυμο σε ημιλιπόθυμη κατάσταση, τον πήγανε στο νοσοκομείο της Λαμίας και μετά από 1 μήνα πέθανε από κεφαλικό. Οπότε καταλαβαίνετε, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν μπορούσε να μιλήσει, δεν μπορούσε να... ίσως να ήταν και σε μια κατάσταση κομματώδες. Εντάξει, δεν το γνωρίζω αυτό. Αλλά θεωρώ ότι την απόκρυψη την έκανε κάπου εδώ πέρα. Είναι μεγάλη περιοχή, δεν ξέρω που πήγε και στάθηκε ακριβώς και είπε ότι να, εδώ το μέρος όπως το βλέπω δεν έχουν βγει τα χρήματα, αλλά πιστεύω ότι σε αυτό εδώ το κομμάτι είναι. Ίσως τα σκαλίσματα που έχει πάνω το τσαπί και με τις κορυφές απέναντι να είναι κάποιο κολαούζο. Παιδιά, δεν ξέρω και δεν θα το βλέπα εάν δεν σας το έδειχνα στην κάμερα να δω την πίσω πλευρά. Συνεχίζω τις έρευνες, μαζεύουμε καλούδια, νομισματάκια, όθωνα, δραχμούλες, βρήκαμε και 1 ευρώ, αυτό ήταν πάνω σχεδόν. Πάντως η σημερινή μέρα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θα βλέπετε συνέχεια πλάνα τώρα με διάφορα ευρήματα. Δεν χρειάζεται να σας απασχολήσω άλλο με το μπλα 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 μπλα. Βρήκαμε και την γκέισα. Θα την είδα την γκέισα. Λοιπόν, πού την έχω? Να μου έπεσε πουθενά η γκέισα. Να, εδώ την έχω την γκέισα. Ένα καπάκι κονσέρβας γκέισα και μάλιστα πρέπει να είναι σκουμπρί. Λάθος, σαρδέλα. Από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα λέει σαρδέλα. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο, θα κλείσω εδώ το μπλα μπλα μπλα. Εάν έχω κάποιο έβριμα θα σας το δείχνω με την κάμερα, είτε αυτή είτε με εκείνη. Με αυτή, με εκείνη μπερδεύτηκα. Λοιπόν, και θα τα πούμε στα σχόλια και σε κάποια άλλη επόμενη εξόρμηση. Και σκέφτομαι τώρα τι τίτλο να βάλω στο βιντεάκι που θα ανεβάσω. Να σκεφτώ λίγο. Πιθανόν ο τίτλος να έχει «Η τεχνητή νοημοσύνη μας οδήγησε». Τέλος πάντων, κάπως έτσι θα το βγάλω. Λοιπόν, τα λέμε παιδες, να είστε καλά. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος. Εκτός αν κλείσω τώρα, εντάξει. Τα λέμε. Δεν σου βγάζω και. Εγώ δεν τον έβγαζα. Όχι, δεν είναι μετάλλευμα. Είναι. Για να σου βγάζω οριζόντια γραμμή είναι να το προσπεράσεις. Τι στο καλό, Εδώ βγάλεις, Άντε, το βγάλει. Ένα κομμάτι χαλκό. Κάποιο έλασμα. Κάποιο έλασμα.
Ναι, να σας πάρει τηλέφωνο. Αυτά τα τηλέφωνα. Έλα ένα σημαίνιο. Ένα σημαίνιο. Να δούμε ποιος είναι ο Κουστάκης είναι τώρα. Όχι. Τι είναι αυτό? Αλυσίδα. Τι είναι ρε φίλε, για φέρε το εδώ. Από κονσέρβα. Και κοίτα πόσο βαθιά ήταν, Και κοίτα τι κονσέρβα είναι. Αυτή πρέπει να είναι από τις παλιές κονσέρβες. Ναι. Δεν είχε τέτοιο άνοιγμα, δεν υπήρχαν κονσέρβες με τέτοιο άνοιγμα. Εγώ τουλάχιστον δεν πρόλαβα. Δες. Όχι. Τι γράφει πάνω? Γκέισα. Γκέισε. Τι γράφει? Γκέισε. Ναι ρε. Κονσέρβα γκέισε. Ναι, τη θυμάσαι αυτή? Αυτή το 70. Κράτα τον, γελάσου. Τι είναι? Ναι. Πού πήγε ρε? Πού πήγε? Αφού το είχα. Το υπόλοιπο. Το μολύβι? Είναι σοβαρό, όχι. Τι είναι αυτό? Από ινή είναι αυτό. Μικρό γερματάκι θα είναι. Όχι. Δες τι είναι. Τι? Από αναπτήρα. Κοίτα εδώ. Τι είναι αυτό? Από ινή. Ινή δεν είναι? Ναι. Μαχαίρι. Εδώ δες από αναπτήρα. Κάτσε να βρούμε και τον αναπτήρα του. Ο αναπτήρας που είναι?